Δεν ξεκίνησαν ακόμα οι επανασύνδεσεις. Αν ξεκινήσουν και με δεδομένο ότι γίνονται εκείνες την ημέρα, δεν θα μου πει ο Δήμαρχος τώρα, να σας πω εγώ, 20.000 επανασυνδέσεις θα γίνουν. Με το ζόρι. Και θα λένε ότι τις κάνανε και θα πηγαίνουν οι κάμερες από τα μεγάλα κανάλια. Είδατε φως, είδατε φως, είδατε φως, είδατε φως. Για πέστε μου, τι έχετε πληροφορήσει στο Κερατσίνι. Μιας και ο κύριος Φωτόπουλος μίλησε για το Πάσχα, για τις μέρες του Πάσχα, να πω λοιπόν ότι εμείς δεν βλέπουμε μακροοικονομικά μεγέθη. Εμείς ζούμε τη σκληρή καθημερινή πραγματικότητα και τη βλέπουμε συνέχεια στη ζωή μας. Και βλέπουμε βέβαια χριστουγεννιάτικα στολίδια. Συγχαρητήρια στο διακοσμητή της εκπομπής. Ναι, όχι. Αλλά φαίνεται ότι ο κύριος Λαμπρόπουλος εδώ αποφάσισε λιγάκι να μας κάνει όπως ήταν παλιά οι βιτρίνες του Λαμπρόπουλου, ξέρετε. Θυμάστε, Συγχαρητήρια λοιπόν, αλλά δυστυχώς αυτά δεν ομορφαίνουν την πραγματική σκληρή ζωή την οποία ζουν χιλιάδες οικογένειες και ουσιαστικά ζουν την μεγάλη εβδομάδα των παθών τα τελευταία 3 με 3,5 χρόνια. Ζουν από τα Χριστούγεννα. Για εκατομμύρια με 3,5 χρόνια δεν θα έρθουν τα Χριστούγεννα. Ναι. Για τρίτη συνεχόμενη είναι τόση, είναι τόση. Λοιπόν, οπότε να πω λοιπόν ότι υπάρχει ένα αλαλούμ. Τι σκοπεύεις να κάνεις? Εμείς κοιτάξτε να δείτε. Έχουμε από ό,τι ξέρω και μου λέει και το κίνημα δεν πληρώνω, αλλά και κάτοικοι της περιοχής σου. Από συγγενείς και φίλους πέφτει τσόντα το ρεύμα αυτή την εποχή σε εκατοντάδες σπίτια. Εσύ βοηθάς πολύ κόσμο, μαθαίνω. Είναι αλήθεια. Αλλά το θέμα είναι ότι κάποια στιγμή, γιατί θα ακουστεί και από τα κανάλια, πώς είναι δυνατόν ο τάδε δήμαρχος να βάζει μπαλαντέζες, ξέρω εγώ, ή οτιδήποτε άλλο. Με κίνδυνο να σκοτωθεί κάποιος στην περιοχή του και τέτοια θα ακουστούν. Ξέρετε, ο Δήμαρχος δεν πρέπει να κάθεται να βλέπει την πραγματικότητα. Πρέπει να αγωνίζεται να την αλλάξει. Και να αγωνίζεται να την αλλάξει με κάθε τρόπο. Και έξω από τον νόμο πολλές φορές. Να πω λοιπόν ότι αν θέλετε να δούμε ποια είναι η πραγματικότητα σήμερα, να πούμε ότι υπάρχει ένα πραγματικό αλαλούμ. Πιστεύω ότι όλα αυτά γίνονται για επικοινωνιακούς λόγους. Όλες αυτές οι εξαγγελίες είναι καθαρά επικοινωνιακές. Για ποιο λόγο? Υπάρχει αυτή τη στιγμή η εξαγγελία ότι από τον κύριο Μανιάτη ότι θα γίνει μια επιτροπή με εκπροσώπους της περιφέρειας, των δήμων, των φορέων κτλ. Της ΔΕΗ για να μπορεί να δει μια τετραμελής επιτροπή. Τις εισηγήσεις. Μια τετραμελής άκουσα από κάπου σε κάποιο ρεπορτάζ. 4 άτομα θα αποφασίζουν για το ποιος ξαναπαίρνει ρεύμα. Να δει τις εισηγήσεις λοιπόν της κοινωνικής υπηρεσίας του κάθε Δήμου. Εμείς έχουμε λοιπόν 2 πολύ οργανωμένες δομές και στο Κερατσίνι και στην Τραπετσόνα που υποδεχόμαστε τον κόσμο. Έχουμε λίστες. Αυτή τη στιγμή έχουμε το τελευταίο τρίμηνο γύρω στα 500 άτομα, νέα άτομα έχουν προσθεθεί στις 10.000 οικογένειες που έχει κοπεί το ρεύμα, στα 10.000 σπίτια που έχει κοπεί το ρεύμα. Αλλά και από τότε που υπήρξε εξαγγελία μέχρι σήμερα έχουμε 92 περιστατικά στις κοινωνικές μας δομές. Στο Κερατσίνι. Κοιτάξτε να δείτε, 10.000 σπίτια, γιατί είναι ότι δεν μένει μόνο η οικογένεια χωρίς ρεύμα, έχουμε πάρα πολλές τέτοιες, είναι ότι αναγκάζεται να μετακομίσει και να πάει να μείνει με τον παππού και τη γιαγιά. Άρα λοιπόν, όχι μόνο δεν μπορεί να πληρώσει το ρεύμα, δεν μπορεί να πληρώσει ούτε το ενίκιο, ούτε το φαγητό. Όταν έχει 1.000 άτομα στα σίτια καθημερινά και 3.000 οικογένειες παίρνουν κάθε εβδομάδα μία τσάντα με τρόφιμα από το Δήμο και από τις ενορίες, καταλαβαίνετε λοιπόν σε μία πόλη 92.000 κατοίκων, δείχνει ότι υπάρχει μια πολύ σκληρή και ζωφερή πραγματικότητα. Πρέπει λοιπόν ο Δήμος, μέσα από την λογική της αλληλεγγύης και της κοινωνικής συνοχής, να αντισταθεί ο καθένας από το ειστέρημά του. Αυτό που είπατε πριν, το μισό ευρώ, εγώ δεν μπαίνω σε αυτές τις λογικές του μισού ευρώ, γιατί υπάρχει κονδύλι, το οποίο έχουμε ξεκινήσει εδώ και 1 μήνα με πρωτοβουλία του ΠΑΚΟΕ. Ήμουν ο πρώτος δήμαρχος, ο οποίος υπέγραψε τα σταυροφορία. Έχουμε βγει στο διαδίκτυο να μαζέψουμε 120.000 υπογραφές. Να πούμε κάτι σε τίτλο. Πόσους, για να πω και στους επόμενους, πόσους υπολογίζεις ότι σε πόσους υπολογίζεις ότι θα δοθεί ρεύμα? Κατά τη γνώμη σου, αντικειμενικά στο Κερατσίνι. Πιστεύω ότι είναι επικοινωνιακό τρίκ, εάν δεν... μάλιστα υπάρχει. Προσέξτε τι λέει ο άνθρωπος που είναι στο Κερατσίνι. Το 25%, μην ακούτε βλακίες από κανάλια, είναι από προσανατολιστικά. Το 25% των σπιτιών είναι χωρίς ρεύμα. 1 στα 4. 1 στα 4. Πώς υπολογίζεις να δούνε φως αυτές τις μέρες, να έχουν λίγη ζεστασιά μέσω ρεύματος ηλεκτρικού?
Δεν έχω δει κινήσεις οι οποίες να μου δίνουν την παραμικρή ελπίδα ότι μέσα στα Χριστούγεννα θα υπάρξει οποιαδήποτε επανένωση μέσα από αυτή τη διαδικασία την οποία εξήγηλε το Υπουργείο. Μένεις εδώ. Και πάω στον κύριο Θανάση Πετράκο, βουλευτή ΣΥΡΙΖΑ Μεσσηνίας. Παρακαλώ, στον χρόνο που σας αναλογεί, κύριε Πετράκο μου, θέλω να μου πεις τι βλέπεις. Εσύ βλέπεις να υπάρχει επανασύνδεση? Λοιπόν. Εγώ άκουσα και τον κύριο Μπουτάρη που είπε μπουρδες, λέει η κυβέρνηση κάτω. Εγώ άκουσα. Μπορεί να είναι ιδιότυπος ο κύριος Μπουτάρης, αλλά σε αυτό που είπε πάνω στη Θεσσαλονίκη, μάλλον έχει δίκιο. Ιδιότυπος πολύ, αλλά εντάξει, ναι. Λοιπόν, αυτό που κάνει η κυβέρνηση, όπως είπε και ο κύριος Τζανής και ο κύριος Φωτόπουλος, είναι μια μεγάλη επικοινωνιακή φωτοβολίδα. Το πράγμα θα είναι όμως πολύ απλά αν υπάρξει πολιτική βούληση. Και αυτό η πρότασή μας είναι πάρα πολύ απλή. Που καταθέσαμε και σήμερα με δήλωσή μας και καταθέτουμε τροπολογία. Το είπαμε και στον προϋπολογισμό. 500.000 οικογένειες. 500.000 σπίτια, χοντρικά, τα οποία είναι πολύ φτωχοί, άνεργοι κλπ, οι οποίοι δεν έχουν τη δυνατότητα να έχουν ρεύμα. Πέστε τι έχετε καταθέσει. Λοιπόν, τι λέμε εμείς? Οι 500.000 αυτά σπίτια παίρνουν δωρεάν ρεύμα 300 κιλοβατόρες το μήνα. Μη σας ακούσω. 3.600, είναι κοστολογημένο, θα σας τα πω τα νούμερα. 3.600 κιλοβατόρες το χρόνο. Λοιπόν, αυτό στοιχίζει 157 εκατομμύρια. 500 επί 3.600 επί 9 λεπτά. Χοντρικά, δεν είναι, Νίκο? Σωστά δεν τα λέμε? Ναι. Λοιπόν, 157 εκατομμύρια. 157 εκατομμύρια. Από πού θα βρεθούν τα 157 εκατομμύρια? Από τον κόσμο, τον υπόλοιπο? Όχι. Από τους 5. Μυτιληναίο, Λάτσι, Βαρδινογιάννη, Κοπελούζο, Περιστέρι, οι οποίοι έχουν τις μονάδες παραγωγής φυσικού αερίου, στις οποίες τους δίνει το κράτος. Τους δίνει το κράτος. Είστε εξουσιοδοτημένος από την Κουμουνδούρου να πείτε 5 ονόματα, είπατε, μπορείτε να τα επαναλάβετε? Πώς θα τα... Μα αυτοί έχουν τις μονάδες φυσικού αερίου, οι οποίοι παίρνουν 400 εκατομμύρια επιδότηση το χρόνο. Ποιοι είπατε είναι? Λοιπόν, Μυτιληναίος, Κοπελούζος, Λάτσι, Βαρδινογιάννης, Περιστέρης. Αυτοί έχουν και παίρνουν 400 εκατομμύρια μέσω του μηχανισμού. Μα έχουν βγει σήμερα. Ναι, υπάρχει ανακοίνωση του ΣΥΡΙΖΑ με τα 5 ονόματα. Είμαι υπεύθυνος του Τμήματος Ενέργειας. Τα είπα επισήμως στην Ολομέλεια της Βουλής κατά τη συζήτηση του προϋπολογισμού. Για την αλουμίνιο της Ελλάδος βρέθηκαν 109 εκατομμύρια ευρώ. Από αυτά λοιπόν τα 400 εκατομμύρια. Όχι, σε ρωτάω γιατί αν υπάρχει επίσημη ανακοίνωση, η οποία προσωποποιεί, αν θέλετε, τις πηγές άντλησης των χρημάτων. Πολύ απλό είναι. Ναι. Λοιπόν, εντάξει. 400 εκατομμύρια, ξαναλέω, παίρνουν ακόμα και ο θεματοφύλακας της νεοφιλελεύθερης πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο κύριος Αλμούνια, λέει είπε προχτές, ότι αυτές οι επιδοτήσεις, δηλαδή τα αποδεικτικά διαθεσιμότητας ισχύως που δίνουν και το μηχανισμό ανάκτησης μεταβλητού κόστους στις ιδιωτικές μονάδες παραγωγής ρεύματος, επαναλαμβάνω, από φυσικό αέριο, δεν είναι συμβατές. Εξετάζει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή αν είναι συμβατές σε χώρες σαν την Ελλάδα που έχουν υπερεπάρκεια ισχύως. Κύριε Φωτόπουλε, πόση ισχύ έχουμε? 17.400 είναι. Ναι. Και πόση χρειάζεται η χώρα? Ούτε τη μισή πλέον. 7.000. Άρα, επομένως, τα εργοστάσια αυτά, τα ιδιωτικά, δεν μπορεί να τα επιδοτεί ο ελληνικός λαός και να μην έχουν 300.000 ελληνικά σπίτια αυτή την ώρα να μην έχουν ρεύμα. Κοιτάξτε, δεν ξέρω πώς θα βρεθεί λύση και πρέπει να βρεθεί λύση. Θα σας απαντήσουν ότι η ολοένα και μεγαλύτερη διεύρυνση του αριθμού των σπιτιών που δεν έχουν σπίτια θα οδηγήσει οπωσδήποτε σε τεράστια τρύπα στη ΔΕΗ, σε κλείσιμο της επιχείρησης. Δεν επιβαρύνεται η ΔΕΗ με την πρότασή μας. Με την πρότασή μας δεν επιβαρύνεται η ΔΕΗ. Δεν παίρνουν επιδότηση συγκεκριμένη. Μισό λεπτό. Να σας πω κάτι. Είναι απλά τα πράγματα. Πρέπει να σας επαναφέρω στην οδυνηρή πραγματικότητα. Είμαστε με το δόγμα του ΣΟΚ στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Στη Μέρκελαν. Δεν είμαστε στην παλιά Σοβιετία, ούτε είμαστε σε σοσιαλιστική περιοχή. Πρέπει εσείς που είστε ράντικαλ εκεί στην Κουμουνδούρου να ακούτε καλύτερα αυτούς που επιστρέφουν από πετρελαιοφόρες περιοχές την ώρα που επιστρέφουν και τι λένε εκεί που πηγαίνουν. Γιατί
Εγώ αντιλαμβάνομαι, αν θέλετε, και την αριστερή ψυχή και τη δημοκρατική ψυχή και την ανθρώπινη. Όπως είπα στην αρχή, να μην βλέπουμε όλο νούμερα. Αλλά από την άλλη μεριά θα σας πούνε διάφορα πράγματα. Φεύγω από εσάς. Πάω στον κύριο. Ένα λεπτό, κύριε Φωτόπουλε, πρέπει να μιλήσουν όλοι. Και πάω σε break. Τώρα θα μιλήσει ο κύριος Τίμιος Δρόσος, γραμματέας πολιτικού σχεδιασμού Νέα Μέρα. Θέλω ένα σχόλιο σε εσάς που είστε και ένας νέος φορέας πολιτικός. Εσείς τι βλέπετε τώρα? Ακούστηκε ο ΣΥΡΙΖΑ, ακούστηκε ο Δήμαρχος, είναι μπερδεμένο το θέμα εδώ πέρα. Η φτωχοποίηση θα φέρει και εκρήξεις. Πάμε στον κύριο Δρόσο λοιπόν. Μετά το success story του κυρίου Σαμαρά, το οποίο δυστυχώς απεδείχθη όνειρο θερινής νυκτός, ο κύριος Πρωθυπουργός κατά την διάρκεια της συζήτησης του προϋπολογισμού στη Βουλή μίλησε στην ομιλία του για επαναστάσεις, 5 επαναστάσεις. Αληθινές επαναστάσεις, όπως είπε χαρακτηριστικά. Μην του κόβετε αυτό που έχει το Τζεγκεβάρη, εγώ μην του το κόβετε. Μία από αυτές, έχει προφανώς, κάτι μέσα του, τα ντόθελε, είναι δηλαδή, και η σημερινή εξαγγελία. Ναι. Η εξαγγελία επικοινωνιακό τρίκ, όπως ελέγχθηκε προηγουμένως. Πρέπει όμως η κυβέρνηση, κύριε Τράγκα, να καταλάβει ότι με επικοινωνιακά τεχνάσματα και χωρίς κανένα σχέδιο δεν αντιμετωπίζεται η σύγχρονη τραγωδία της ελληνικής κοινωνίας. Κοιτάξτε, επειδή ο Ραούλ Κάστρο έχει δώσει το χέρι του στον Ομπάμα πριν από 48 ώρες, νομίζω στο γήπεδο του Σοβέτο που συνάντησε ο πλανητάρχης τον Ραούλ Κάστρο, τον αδελφό του Κάστρο και πρώην αρχηγό των μυστικών υπηρεσιών της Κούβας. Πρέπει να σας πω ότι εσείς, ας πούμε, από τη Νέα Μέρα ή οποιοδήποτε άλλος, πρέπει να έχει και ένα πιστικό σχέδιο. Παραδείγματος χάρη, εγώ θέλω να ακούσω ένα πρωί το φίλο μου, τον 39χρονο πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ, να μου πει πού θα παρκάρει 1.700.000 ανέργους που σύμφωνα με τους υπολογισμούς οικονομολόγων θέλουν 20 χρόνια συνεχή ανάπτυξη του Μπάι για να βρούνε καρέκλες. Πού θα τους παρκάρει την επόμενη μέρα που θα έρθει στην εξουσία. Θέλω από τη Νέα Μέρα, από το φίλο μου τον κύριο Ζώη, να μου πει τι ιδέες έχει. Όχι ότι ο Σαμαράς τα πηγαίνει καλά, ούτε success είναι, ούτε φραπές. Μάλλον είναι κάτι άλλο αυτό εδώ που γίνεται. Είναι πολύ German, made in German. Έχει ξεκινήσει από το Σιμίδη και τελειώνει με τον Αντώνη. Είναι made in German εδώ. Αλλά θα ήθελα να ακούσω από εσάς, ας πούμε, καλό είναι ότι εντάξει, απέτυχαν. Ότι απέτυχαν δεν είναι, είναι Γερμανό υποταγμένοι. Παρ' όλα αυτά τους επιλέγουμε να μας σώσουν, εκείνοι που απέτυχαν. Ναι, αλλά υπάρχουν οι προτάσεις οι οποίες δεν γίνονται αντιληπτές. Και έχουν προκύψει τα ποσοστά τα εκλογικά από δίδυμες εκλογές, διπλές. Εμείς, κύριε Τράγκα, παρότι νεοσύστατος κομματικός οργανισμός, μικρό κόμμα, έχουμε συγκεκριμένο σχέδιο. Μια χαρά τα πάτε, σας βλέπω παντού. Και μιλάμε. Εσείς έχετε σε όλη την τηλεοπτική διαπλοκή. Πλην εμού που είμαι διαπλεκόμενος. Και στους υπόλοιπους, εντάξει. Τηλεοπτική διαπλοκή, όπως λέτε. Ναι. Δυστυχώς εμείς δεν έχουμε καμία διείσδυση. Είμαστε ξένοι. Μια χαρά είσαστε, μια χαρά. Τα καταφέρνει καλά και Γιάννης ο Μανώλης και ο Ζώης και όλοι. Αν εξαιρέσουμε ορισμένα κανάλια, όπως το δικό σας, και ορισμένα άλλα, είπαμε, δεν έχουμε καμία δυνατότητα. Τα έχουμε πει και άλλη φορά αυτά τα πράγματα. Όμως, εμείς έχουμε σχέδιο συγκεκριμένο. Η χώρα χρειάζεται αλλαγή πολιτικής. Χρειάζεται σοβαρή και υπεύθυνη πολιτική. Και στο συγκεκριμένο θέμα, μια και η ελληνική κοινωνία έχει φτωχοποιηθεί, χρειάζεται η οργάνωση από την πλευρά της πολιτείας ενός δικτύου κοινωνικής αλληλεγγύης, με την συμμετοχή και της αυτοδιοίκησης και των κοινωνικών φορέων. Και γενικότερα η χώρα χρειάζεται. Αυτό είναι ένα χρήσιμο σχέδιο. Εκτός προϋπολογισμού μνημονίου. Χρειάζεται σχέδιο. Αυτό το έχω πει στον κύριο Σαμαρά 3 φορές ή 4. Παραμονές εκλογών ήταν στην Μπέλα όταν με πήρε. Έκανε περιοδεία. Του είπα ότι φρόντισε να φτιάξει ένα εθνικό δίκτυο αλληλεγγύης εκτός μνημονιακού μπάτζετ. Μου είπε ναι. Αργότερα το συζήτησα και με συνεργάτες του. Το έχω πει και στον κύριο της αντιπολίτευσης. Το έχω πει και παντού, ότι εκτός μνημονιακού μπάτζετ. Πάντα βεβαίως έξω από τα μνημόνια, γιατί εμείς εργαζόμαστε για την μεταμνημονιακή Ελλάδα.
Θα αργήσουμε. Έχουμε σχέδιο, να είμαστε σε ζωή. Έχουμε σχέδιο εθνικής ανασυγκρότησης. Θα αργήσουμε το 2022 να βρεθούμε, να πιούμε τον καφέ μας το 25, μπορεί και το 30 με τον Φωτόπουλο, λίγο πιο άσπρη εδώ με το φίλο μου. Σταδιακά από την κρίση. Βάλτε μια τελεία, κυρία Ζαρακέλη, κύριε Μπρισίμ, να πάμε σε ένα δίλεπτο διάλειμμα για να μην φωνάζει η ιδιοκτησία εδώ και βρεθούμε απ' έξω. Και επανερχόμεθα αμέσως, εγώ πολύ ενδιαφέροντα να σας πω.